Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα, ό,τι ώρα και να βλέπετε αυτό το βίντεο, η ΑΕΚ βρίσκεται στα αστέρια. Η ΑΕΚ προκρίνεται στο UEFA Champions League στην κορυφαία ευρωπαϊκή διασυλλογική διοργάνωση. Σήμερα ένα βίντεο που προφανώς έπρεπε να γίνει. Με την ΑΕΚ να έχει πραγματοποιήσει μια μεγάλη πρόκριση επί της Λεύσκη με 4-0 για την πρόκριση στο Champions League μετά από 8 ολόκληρα χρόνια. Επιστρέφουμε λοιπόν εκεί που μας αξίζει, στα αστέρια, και τώρα τα κεφάλια μέσα. Γιατί η ΑΕΚ έχει να διεκδικήσει ένα πρωτάθλημα, έχει να διεκδικήσει ένα κύπελο και μια πορεία στο Champions League που να αποδειχθεί πως ήταν ανταγωνιστική. Αυτό δήλωσε και ο Νίκολιτς. Να μπούμε και να δείξουμε ανταγωνιστικότητα. Τώρα, στα του παιχνιδιού, η ΑΕΚ μπήκε πάρα πολύ δυνατά, με δύο πολύ γρήγορα γκολ. Μέσα στο πρώτα 11 λεπτά είχε βάλει δύο γκολ, ένα με το Γιόβιτς, μία απίθανη κεφαλιά στη σέντρα του Ρώτα, και άλλο ένα του Βάργα, μετά από δημιουργία του Μάγερ από κόρνερ, που με την κεφαλιά του πέταξε μέσα στο Ρέλβας, εκείνος και αυτός με κεφαλιά κατέβασε στο Βάργα, εκείνος με το αριστερό κάνει ένα μονοκόμματο σουτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για το 2-0. Εκεί αλλάζει το πράγμα. Εκεί αποσυντονίζεται η Λεύσκη και η ΑΕΚ βρίσκει την ευκαιρία να την πιέσει και στο μισάωρο τέλος πάντων να προηγείται με 3-0 με άλλο ένα γκολ του Βάργα με κεφαλιά από κόρνερ του Μάγερ. Και ξανά όριμη με τακτική συνέπεια στο δεύτερο ημίχρονο σκόραρε και ένα πέναλτι με το Μαρίν και εκεί τελείωσαν όλα. Η οποιαδήποτε ελπίδα της Λεύσκη για κάποια ανατροπή, για κάποιο θαύμα έσβησε και η ΑΕΚ έκανε μια πολύ καλή διαχείριση. Θα μπορούσε άνετα να είχε σκοράρει κι άλλα γκολ στο παιχνίδι και τώρα να λέγαμε για ένα σκορ 6-7-0 με αυτές τις ευκαιρίες που έχει η ΑΕΚ. Πραγματικά. Ο ίδιος ο Νίκολιτς ανέφερε πως δεν παρουσίασε αυτό που ετοιμάζει η ΑΕΚ κόντρα στη Λεύσκη και πως θα αργήσει ακόμη αυτό. Μπορούμε να το δούμε εν μέρη σε μερικά κομμάτια του παιχνιδιού. Παρ' όλα αυτά και με τη χθεσινή εμφάνιση υπήρχε τεράστια ικανοποίηση από τον κόσμο της ομάδας. Και αυτό, ξαναλέω, που είπε ο Νίκολιτς δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που ετοιμάζει. Η ΑΕΚ λοιπόν προκρίνεται με πρωταγωνιστές το Μάγερ, όλη την ομάδα, αλλά με κάποιους που ξεχώρισαν λίγο παραπάνω, όπως ο Μάγερ, ένας καταπληκτικός παίκτης, ένας παίκτης ο οποίος με την τεχνική που έχει, με την εμπειρία και την ποιότητα, πραγματικά μπορεί να έχει τον ίδιο σημαντικό ρόλο στο παιχνίδι της ΑΕΚ όπως είχε ο Πινέδα. Δηλαδή φανήκανε μερικά προβληματάκια, μερικές ελλείψεις στο παιχνίδι της ΑΕΚ όταν βγήκε αλλαγή. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και ο Βιτάλης, ο οποίος δεν έπαιξε και θα το δούμε και αυτόν. Και για το παιχνίδι χθες ο Μαρίν καταπληκτικός. Ο Καϊρίνεν άκρος αποτελεσματικός. Για άλλη μια φορά, χωρίς να το πάρει χαμπάρι κανείς, έτρεξε τα περισσότερα χιλιόμετρα στο παιχνίδι. Από όλους. Ήτανε παντού. Και αυτός, και ο Μάγερ και ο Μαρίν, αλλά ο Καϊρίνεν σε μεγαλύτερο βαθμό. Ένας φανταστικός playmaker, ένας φανταστικός οργανωτής στο παιχνίδι του Νίκολιτς και θα αποδειχθεί και συνέχεια ότι είναι άκρος σημαντικός για το παιχνίδι της ΑΕΚ. Τώρα, πιο επιθετικά, η Φόρτις για άλλη μια φορά σε φόρμα. Έχει σκοράρει η ΑΕΚ στα επίσημά της παιχνίδια μέχρι στιγμής 9 γκολ η επιθετική της, 2 ο Ζήνη, 3 ο Βάργα και άλλα 4 ο Γιόβιτς. Είναι πραγματικά μια αποτελεσματική επίθεση χωρίς καμία έλλειψη. Αριστερά ο Κοϊτά ήταν λίγο ντεφορμέ, συμβαίνουν αυτά, ήρθε μετά από ενοχλήσεις και μπήκε βασικό σε ένα τόσο σημαντικό παιχνίδι. Και πιο πίσω η άμυνα, απόλυτη συνέπεια, τακτικά, ο Πίλιος, ο Ρώτα, τα δύο τα στόπερ μου κουντί με το Ρέλβας. Ο Στρακόσια δεν πολύ χρειάστηκε γιατί ελάχιστες φορές απειλήσε η Λεύσκη και όχι πολύ σημαντικά, εκτός από 2 φάσεις ας πούμε, που και εκεί στάθηκε καθώς πρέπει ο Στρακόσια και
έκανε τη δουλειά του. Με τη λήξη του παιχνιδιού, μπουκάρει ο πρόεδρος μέσα στο γήπεδο, μπαίνει ο Μάρος Ηλιόπουλος, πανηγυρίζει με την ομάδα, έρχεται και ο Ριμπάλτα και ο Νίκολιτς, υπάρχει ένα γιορτινό κλίμα στη Νέα Φιλαδέλφια, όπως πρέπει. 8 χρόνια μετά επιστρέφει η ΑΕΚ εκεί που της αξίζει. Ανακοίνωσε και πριν προφανώς ο Ηλιόπουλος στην ομάδα 2 εκατομμύρια ευρώ, ένα τεράστιο ποσό, και περιμένουμε, για να μπούμε και λίγο στα μεταγραφικά, τώρα που πέρασε η ομάδα, ο ίδιος ο Ηλιόπουλος στη συνέντευξη μετά το παιχνίδι ανέφερε πως έχουμε κάνει ήδη αρκετά. Παρ' όλα αυτά, ο Μάρκο Νίκολιτς στη συνέχεια άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο οποιασδήποτε μεταγραφής. Τώρα είναι που εμφανίζονται οι ευκαιρίες στην αγορά, που έχουμε περάσει το Champions League και θα προταθούν πολλοί παίχτες, ευκαιρίες για σημαντική αναβάθμιση σε πολλές θέσεις. Όπως είπαμε, αυτή τη στιγμή προέχει ένας παίκτης που να παίζει στις γύρω περιοχές της επίθεσης, αριστερά εσωτερικά, δεξιά εσωτερικά, όπως συνηθίζει να παίζει ο Νίκολιτς, και ίσως πίσω από τον επιθετικό μερικές φορές και στο 8. Αυτή τη στιγμή, με βάση αυτά τα όσα γνωρίζω, η ΑΕΚ βρίσκεται σε ανοιχτή γραμμή με τον Ζωάο Μάριο για την επιστροφή του, όχι ως δανεικός, ως κανονικός παίκτης. Περιμένει την Μπεσίκτας να τον αφήσει ελεύθερο και να κάνει κίνηση για να τον αποκτήσει. Προφανώς όχι για την ευρωπαϊκή λίστα, αλλά για να δώσει περισσότερο βάθος στις χώρες διοργανώσεις. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να εμφανιστεί κάποια ποιοτική ευκαιρία που να μπορεί να βρει θέση και στην ευρωπαϊκή λίστα. Αυτή είναι η μία θέση και η άλλη είναι του στόπερ. Εδώ θα εμφανιστούν αρκετές ευκαιρίες, πιστεύω. Ήδη έχω μία έμπιστη πληροφορία ότι ο Ριμπάλτα έχει έρθει σε πρώτες δοκιμαστικές επαφές με τον Μαυροπάνο. Δεν γνωρίζω αν έχει υπάρξει κάτι περαιτέρω, αλλά ούτε αν είναι σε προχωρημένο στάδιο η επαφή, αλλά θεωρώ πως βρίσκεται στη λίστα και θα εξεταστεί, ειδικά τώρα που η ΑΕΚ πέρασε στο Champions League και μπήκαν στα ταμεία της 18.620.000 ευρώ και είναι ένα σημαντικό έσοδο και θα μπορούσε να σπαταλήσει λίγα παραπάνω χρήματα για κάποια μεταγραφή. Εννοείται θα υπάρξουν και πολλές άλλες ευκαιρίες στο στόπερ, όχι μόνο ο Μαυροπάνος, απλά είναι ένα όνομα το οποίο έχω ακούσει και μπορεί να εξετάζεται και κάποια άλλη επιλογή κάτω από τα ραντάρ. Πάντα ο Ριμπάλτα μας αποκαλύπτει τελευταία στιγμή το πάνω στο deal, την μεταγραφή. Σε μία εβδομάδα από τώρα, Πέμπτη σήμερα, την άλλη Πέμπτη, κλείνει η προθεσμία για να δηλώσουμε παίχτη στην ευρωπαϊκή λίστα της ΑΕΚ. Τότε πρέπει να δηλωθεί η λίστα και να κλείσει για τη League Phase του Champions League. Είπαμε, 17 είναι οι ξένοι που χωράνε, άρα με το στόπερ που θα έρθει, είτε είναι Έλληνας είτε είναι ξένος, λογικά θα πάρει τη θέση του Βίντα, θα τον βγάλει από τη λίστα και ίσως αν έρθει κάποιος τόσο ποιοτικός, μεσοεπιθετικός, ο οποίος να αξίζει μια θέση στη λίστα, ίσως πάρει τη θέση του Κουτέσα. Παρ' όλα αυτά, αν ισχύουν τα όσα ακούμε για τον Ζωάο Μάριο, δεν νομίζω ότι θα υπάρξει κάποια τέτοια αλλαγή, παρά την εμπειρία που έχει ο Πορτογάλος, δεν είναι σε κατάσταση να βοηθήσει ή να κάνει τη διαφορά στην Ευρώπη, σε σχέση με αυτά που θα μπορούσε να προσφέρει ο Κουτέσα. Δεν χαλαρώνουμε τα κεφάλια μέσα. Έρχεται ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για το πρωτάθλημα. Κάθε παιχνίδι είναι σημαντικό. Κόντρα στην Κηφισιά, την Κυριακή, στη Λεωφόρο, για τη δεύτερη αγωνιστική της Super League. Τώρα πιθανή εντεκάδα, 300 θεωρώ, ο Πίλιος με το Ρώτα κλασικά στα άκρα. Στα στόπερ δεν ξέρω μήπως υπάρξει κάποια αλλαγή εκεί, να δούμε τον Αλεξίου, δεν ξέρω, δύσκολο. Κρατάω Μουκούντι Ρέλβας. Μπροστά θα δούμε, θεωρώ, το Βιτάλης με τον Μαρίν. Θα πάρει χρόνο και Αριάγα σίγουρα. Τον είδαμε και με την Λεύση και έκανε ντεμπούτο. Εμένα μου φάνηκε, για να το χαρακτηρίσω και έτσι, μια κινούμενη σκούπα. Όποιος βρισκόταν μπροστά του έπαιρνε την μπάλα και τον έσβηνε τελείως. Και μένει να προσαρμοστεί κιόλας, να το δούμε, να πάρει και περισσότερα παιχνίδια, να βρει ρυθμό.
θεωρώ θα φανεί και στη συνέχεια αυτό ότι είναι θα είναι ένας πολύ χρήσιμος παίκτης στο roster της ΑΕΚ. Δεξιά θεωρώ θα βάλει τον Μάγερ, γιατί θα κλειστεί πίσω η Κηφισιά. Αυτό λέει η λογική. Οπότε θα χρειαστεί σε παίκτες να ανοίξουν την άμυνα της Κηφισιάς και να βρούνε χώρους. Γι' αυτό πιστεύω θα βάλει Μάγερ και όχι Ζούμπκοφ, που είναι πιο επιθετικογενής. Τώρα, αριστερά, λογικά θα μπει ο Κοϊτά. Αφήνουμε ένα ενδεχόμενο για το Μάνταλο, όπως είπαμε, για κλειστή άμυνα ίσως μπορεί να προσφέρει. Ο Κουτέσα δεν μπορεί χωρίς να βρει χώρους να προσφέρει πολλά. Και μπροστά, ο Βάργα θεωρώ θα έχει σίγουρη θέση και ο Γιόβιτς. Παρόλα αυτά και οι δύο έχουν μια κάποια πιθανότητα να αφήσουν τη θέση τους στον Ζήνη. Αυτό πρέπει να ακολουθήσει η ΑΕΚ. Επιμονή, υπομονή, συνέπεια και καμία χαλαρότητα για να μπορέσει να είναι μέσα και σε όλες τις διοργανώσεις που θέλει να τις διεκδικήσει, κυρίως σε χώρες προφανώς, αλλά και να είναι ανταγωνιστική στο Champions League που περιμένουμε να είναι, με κάποιες καλές προσθήκες τώρα πριν κλείσει η προθεσμία της ΑΕΚ για την ευρωπαϊκή λίστα, και το έχουν αναφέρει σχεδόν όλοι οι παίχτες της ΑΕΚ ότι το όνειρό τους είναι το Champions League. Οπότε θα αγωνιστούν εκεί, θα τα δώσουν όλα, και γιατί όχι να ξαναπάρουν το πρωτάθλημα και να ξαναγωνιστούν εκεί του χρόνου, μακάρι να ξαναδούμε την ΑΕΚ εκεί. Αυτά λοιπόν, μια πρωταθληματική και αστεράτη ΑΕΚ, 4-0 τη Λεύσκη, κατεδαφίζει τους Βούλγαρους και περνάει στη League Phase του Champions League. Σήμερα στις 7 είναι η κλήρωση, θα τη μάθουμε. Εγώ αυτό που πραγματικά θέλω είναι τη Real Madrid εντός έδρας. Πρόβλεψη δεν μπορώ να κάνω, αρκεί να είναι μια κλήρωση η οποία να έχει βατά παιχνίδια για να μαζέψει βαθμούς η ΑΕΚ στο Champions League, αλλά να έχει και παιχνίδια τα οποία θα προσφέρουν ξεχωριστές εμπειρίες και στιγμές, και ας ιτηθεί η ομάδα, αλλά να είναι με ευρωπαϊκά μεγαθύρια, όπως η Real, η Barcelona, η Liverpool, η United, τέτοιες ομάδες. Αυτά λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Θα εκτιμούσα να κάνετε μια εγγραφή και ένα like. Για σας παίρνει ένα δευτερόλεπτο, για μένα είναι ανταμοιβή μου, και αυτό προϋποθέτει και περισσότερο περιεχόμενο στη συνέχεια. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.